στον αισθήσεων βρίσκονται στη πλατεία μιας μικρής πόλης τη βραδιά της παραμονής. Ωστόσο, αρχίσουν να μαλώνουν για το τι είναι πιο σημαντικό στις γιορτές των Χριστουγέννων. Εικόνες! Ήχοι! Η γεύση! Οι μυρωδιές! Οι χειροτεχνίες! Ξέρω πώς να βρούμε ποια είναι η πιο σημαντική! Πρώτα να δώσει κάθε μια την παράστασή της, ύστερα όλες μαζί να ψηφίσουμε την καλύτερη. Ναι, ξεκινάμε! Οι νεράιδες καλούν τους βοηθούς τους και δημιουργούν τις παραστάσεις τους. Όμως, παρόλα αυτά, δεν καταλήγουν πουθενά, που στο τέλος όλες ψηφίσουν τον εαυτό τους. Ο Άι Βασίλη τους θυμίζει ότι η Ιωνας είναι πολύ σημαντική για τα Χριστούγεννα και δεν μπορεί να λείψει καμιά, γιατί οι χριστουγεννιάτικες αναμνήσεις πρέπει να είναι γεμάτες εικόνες, ήχους, μυρωδιές, γεύσεις και χειροτεχνίες για να μείνουν στη μνήμη όλων, μικρών και μεγάλων, αλλά και αισθήσεις που έχουν νόημα, χρειάζονται ένα συστατικό σημαντικό, την αγάπη. Μα πόσο ωραία φέτος η πλατεία, γεμάτη στολίδια, όχι αστεία, ποτάκια, λαμπιόνια και κεριά, φέγγουν μέσα σε στεριά. Όμως πολύ ακούει ησυχία και με πιάνει ανησυχία. Τι παραμονή είναι αυτή χωρίς ήχους το αυτή? Κάνει ησυχία καημένη, δεν είναι βραδιά συνηθισμένη. Τα παιδιά έχουν ξαπλώσει και βιάζονται να ξημερώσει. Ονειρεύονται παιχνίδια κάτω από του δέντρου τα στολίδια. Ήταν όλα παιδιά καλά, δώρα τους αξίζουν πολλά. Για μια στιγμή με συγχωρείτε, λιγάκι με στεναχωρείτε. Κάτι είπατε που με πειράζει και μη μου πείτε δεν με νοιάζει. Γιορτές σημαίνουν μόνο φως, χαρά στα μάτια μας σαφώς. Γιορτές χωρίς φωτάκια δεν αξίζω, μόνο αυτά λάμψη χαρίζω. Χα, ας γελάσω δυνατά, τι κάνω μας είναι αυτά. Άκου, δεν αξίζουν οι γιορτές ως λάμψεις φωτεινές. Για όλο του κόσμου τα παιδιά, γιορτές σημαίνουν μυρωδιά. Μοσχοκάρι, δοκανέλα, για ξύσμα πορτοκάλι. Μισκοτένιου στη σειρά, ο φρούς μας θα βγάλει. Μέρες που είναι, δεν το πιστεύω, κάθομαι εδώ και σας χαζεύω. Οι γιορτές δεν θέλουν φωνές, καυγάδες, μούτρα, προσβολές. Ας γίνει ο καυγάς παιχνίδι, χαρά να λάμψει σαν στολίδι. Κάθε μια παράσταση να δώσει τον όρκο της ηλίας της, καμιά να μην προδώσει. Με ψήφο θα ορίσουμε την πιο σημαντική και αυτή μας η απόφαση θα είναι οριστική. Γιορτές ας ζούμε τι σημαίνει, γιατί ο κόσμος όλος της προσμένει. Τα κεράκια
είναι μια αφιέρωση στους ανθρώπους μας και στο Θεό. Ένα κεράκι είναι ταπεινό, αλλώντας στερεωμένο στα χέρια μας, αλλώντας το μανουάλι, αλλώντας το κυροπήγιο. Είναι εκεί να στερεώνει την πίστη μας. Είμαι κεράκι ταπεινό, όμως τόσο φωνήνω και η μικρή μου η φλογίτσα φώτισε την Παναγία. Ας μην ξεχνάμε ότι ακόμη και ένα μικρό κεράκι έχει πολύ δύναμη. Ένα μικροσκοπικό πριν πολλά χρόνια ζέστανε και το Άγιο Χεράκι του Ναγέννη του Χριστού, αντιπροσωπεύοντας μόνο την αλήθεια. Ένα τόσο δα χεράκι ζέστανε το Άγιο Χεράκι, φώτισε το πρώτο βλέμμα εκείνο που διώξε το ψέμα. Είναι αλήθεια πως ένα κερί συντροφεύει τις ευχές μας. Κάτι που σκεφτόμαστε, μια προσευχή μας ή κάτι που ελπίζουν στην ποιή. Αναμένουμε με φλόγα δυνατή να στερεί τις καρδιές μας. Αυτές τα Χριστούγεννα είναι ακόμα πιο ζεστές. Ας ήταν έτσι όλο τον χρόνο. Κάθε κεράκι μια ευχή, μια σκέψη, μια ελπίδα, μια προσευχή. Μικρές φλογίτσες στην καρδιά μας φωτίζουν. Χριστούγεννα σε όλους μας θυμίζουν. Άσε που τα λαμπιόνια των Χριστουγέννων φωτίζουν τα δέντρα και τους δρόμους και όλοι τρέχουν χαρούμενοι με μια όμορφη διάθεση στην ψυχή τους. Εκτός από εκείνους φυσικά που αχόρταγα ζητούν όλο και περισσότερα φωτάκια. Λες και θα κερδίσουν βραβείο διακόσμησης. Μπλίνκ φωτάκι γιορτινό, σαν αστέρι φωτεινό. Μπλίνκ και μπλίνκ, λάμψη χαρίζω και χαμόγελα σκορπίζουν. Ό,τι και πάρει στο χριστουγεννιάτικο δέντρο, δεν λέει και πολλά. Μόνο αν κάποιος θα φωτανάψει. Σαν ένα μαγικό ραβδί που απλώνει τη δύναμή του. Τι κοδέλε στη σολίδια, τι αστέρια και τι παιχνίδια. Μόνο κάποιο θα αποκανάψει το δέντρο μα μπορεί να δει. Να και ένα ένιγμα για να ζωντανέψει το ακροατήριο. Εκεί πίσω, σαν να είδα κάποιο να βλέπει το κινητό του. Αστέρι μοιάζω, φω χαρίζω, αγάπη σκορπίζω. Τι είμαι. Υπέροχα τα φώτα των Χριστουγέννων και αυτά που φαίνονται και αυτά που φωτίζουν τις καρδιές μας. Φτάνει η αγάπη μας να φωτίζει τους άλλους ανθρώπους, τα ζώα, τη φύση. Μόνο τα φώτα αναμένα, χωρίς να δείχνουμε την αγάπη μας, δεν αφού. Με ακούτε έτσι, μπράβο, γιατί είναι η ακόη με την ομάδα της, το τριγωνάκι, το κουδουνάκι και την καμπανούλα. Χρόνια πολλά, ding ding dang, ελάτε όλοι, οι γιορτές ξεκίνησαν στην πόλη. Χριστούγεννα σημαίνει τον ding ding dang, όλοι μαζί στην εκκλησία θα πάνε. Αυτός ο ήχος σαν ακουστεί, σημαίνει μέρα ξεχωριστή. Κάθε παιδάκι την παραμονή νιώθει μεγάλη προσμονή. Κουδουνάκια να ακούσει, στη σιγαλιά, σε λίγο το δώρο του θα έχει αγκαλιά. Κουδουνάκια σημαίνει η βασίλισσα, αρκεί το γράμμα σου να στείλεις.
κοντινά και αριθμικά όλα μοιάζουν μαγικά. Οι όμορφοι ήχοι σε μαγεύουν, σε φέρνουν κοντά στους άλλους. Φτάνει να έχουν λίγα λόγια αγάπης και καλοσύνης. Και τώρα ας υποδεχτούμε τις γεύσεις με την ομάδα τους, τα ζαχαρωτά και τις καραμέλες. Αχ, τώρα να είχαμε λίγα μελομακάρονα, έστω και ένα κουραπιέ. Φτιάχνει το πλαστού με μεράκι. Ένα ακόμη και τελειώνει η παραμονή σημών. Γιορτινά ζαχαρωτά, στέκονται καμαρωτά. Μα στο δέντρο, μα στο στόμα, πάντα θες ακόμα ένα. Πόσο κυλάμε στην κλίτσα, μια μοναχα, πότε δεν φτάνει. Μια ακόμα θαύματα κάνει. Χριστούγεννα σαν καραμέλα, μην γίνεις μόνος μαζί μου, έλα. Καραμελένει αιώνια να δεις, γλυκιά ζωή πάντα να δεις. Δικός να είναι ο νέος χρόνος, κανένας να μην μείνει μόνος. Γλυκιά γεύση όλα να δίνουν, καμιά πίκρα να μην αφήνει. Γλυκιά η ζωή αυτών που δείχνει την αγάπη του. Και ακόμα πιο γλυκιά αυτών που διγεύονται, δίνοντας πίσω κι αυτοί απλόχερα. Απόψε, η πλατεία μας θα γίνει γιατί είναι η πιο καλλιτική διακόσμηση θα είναι φετινή. Ενώ κάθε χρόνο εμένα περιμένει και μόλις θα εμφανιστώ Χριστούγεννα σημαίνει. Από τον κορμό, ο συμπορφή, εγώ θα το στολίσω. Κανένα στολίστο κλάδι φέτος δεν θα. Τώρα βγήκα από το σταχύ, με μια σκόνη μαγική. Να με κάνω από δεντράκι, κρύβω ένα καραβάκι.
Ήσουνα και φέτος πολύ καλό παιδάκι. Τα εξωτικά σου έφτιαξαν το τέλειο δωράκι. Ήσυχα εδώ, στη θέση μου θα περιμένω. Την κορδέλα μου να λύσεις, εσένα θα προσμένω. Γιορτές και εδώ, πάνε πακέτο. Κανένα κουτί δεν είναι σκέτο. Παιχνίδια, βιβλία, κούκλες, γλυκά. Χριστούγεννα στα μαγικά. Ανοίξε όμορφα στολίδια, δώρα που πολύ ποθείτε. Όμως δείξτε και αγάπη και μπορεί να λυτρωθείτε. Τελευταία και καθόλου παραπλημμένη είναι η Όσοφη με τους μπισκοτένιους της. Άσχετα στο μία δεν βγαίνουν τώρα φρεσκοψημένα μπισκότα από το φούρνο. Στέλνω παντού την ευωδιά μου και από το φούρνο μόλις γω στο λεπτό θα βαγωθώ. Τα μπισκότα σαν μυρίσουν, τα κεφάλια θα γυρίσουν. Το στόμα ανοίγουν τα παιδιά και τα τρώνε με χαρά. Πορτοκάλι και κανέλα στην κουζίνα θέλεις έλα. Παρήφανο και μασκοκάρφι κι άλλο σίγουρα δεν άρθει. Γίνονται Χριστούγεννα χωρίς τη μυρωδιά μας, να μείνουμε στη μνήμη σας, αυτή είναι η δουλειά μας. Κάθε φορά που κύριε Κανέλα θα μυρίζεις, θα χρόνια στα παιδικά μας τα γυρίζεις. Μυρωδιές που ταξιδεύουν, που αξίζει να μοιραστείς με όσους αγαπάς. Πάνε φίλοι μας κορίτσια, τώρα ψήφο θα δώσουμε χαρίς όλα τα βρίτσια. Εγώ ψηφίζω εμένα χωρίς περιστροφές, είχε μη σημαντική μόνο στις γιορτές. Οι γεύσεις είναι αυτές που μένουν, αυτές μονάχα γιορτές σημαίνουν. Εγώ στολίζω τη γιορτή, εμένα γράφω στο χαρτί. Την κανέλα μου μυρίστε και την ψήφο σας αφήστε. Αν κατάλαβα καλά, καμιά μας δεν κερδίζει. Ποια είναι η νικήτρια, ποιος αποφασίζει. Όσο εσάς, κοιτάτε μόνο, φεύγει αγάπη μες στον χρόνο. Μα ποια είσαι εσύ που συνέχεια παρεμβαίνεις στο διαγωνισμό μας, που άλλη βασίλης θα αποφασίσει. Είμαι η αγάπη. Να, έρχεται ο Βασίλης.
είναι ο ορισμός σας. Εγώ να γίνω παιδής στον διαγωνισμό σας. Έτυχε να περνάω. Δεν ξέρω τι ζητάτε. Ποια είναι η πιο σημαντικά από τις γιορτές, ρωτάω. Λοιπόν, σας λέω το εξής. Το λόγο αυτό ακούστε. Σας δίνω μια συμβουλή και μην την παρακούστε. Όλες σας είστε μια και μια, καμία δεν ξεχωρίζει. Ώρες πολύ σημαντικές που στις γιορτές Παρίσι. Χάρησε όλες σας μαζί, οι άνθρωποι θυμούνται αυτά που ζήσαν στις γιορτές, ποτέ τους δεν ξεχνούν. Όμως το νόημα θα βρείτε, αν στην καρδιά σας κοιταχτείτε και νιώσετε του άλλου τη στοργή να πλώνονται καλά σε όλη τη γη. Αυτό λεσμό δεν είναι ντροπή, είστε φίλοι μου καλοί. Ελάτε, δώτε τη βοηθειά σας εδώ τη στιγμή.
Η συγκίνηση με πνίγει που δεν ξέρω τι να πω. Από την καρδιά μου μέσα όλους σας ευχαριστώ. Ελάτε τώρα εδώ κοντά, γλυκά χαμογελάστε. Σε όλους πείτε χρόνια πολλά, για την αγάπη σας μοιράστε. Όλοι μαζί χρόνια πολλά. Thank you.
Ευχαριστώ.